σκουπίδια. Να πληρώνουν από την τσέπη τους οι πρόεδροι. Έτσι, για να βάλουμε, να καθαρίσουμε, να βάλουμε πετρέλαιο στο αυτοκίνητο, να έρθει η σκουπιδιά, να πάρει τα σκουπίδια, να αλλάξουμε τη λάμπα. Τα θεωρώ πραγματικά αστεία, παιδιά. Σε εμάς είναι πρωτόγνωρα. Ειλικρινά σας μιλάω. Δεν συνέβησαν ποτέ. Διαμόρφωση του Δημοτικού Σχολείου, μια αίθουσα για τοποθέτηση φωτογραφιών και κεμιλίων από το χωριό. Δεσμεύομαι, όπως δεσμεύομαι για τον Πολιτιστικό Σύλλογο Κρίνης. Πραγματικά φέτος με εντυπωσιάσατε. Τα άλλα τα χρόνια τα βλέπα πιο μακριά μέσω διαδικτύου. Είστε υπέροχοι, είστε δυνατοί. Είστε η μόνη δημοτική κοινότητα που έχει εθελοντές και θέλουν να παρασύρετε και εμάς. Έτσι, θα συνεχίσουμε σε κάθε χωριό και εγώ μπροστάρες να πάμε να καθαρίσουμε. Για να γίνουμε ομάδες, για να προσφέρουμε στον τόπο. Θα ήθελα πραγματικά και πάλι να σας ευχαριστήσω από καρδιάς. Εάν θέλει κάποιος να ρωτήσει κάτι, οτιδήποτε για το χωριό, ευχαρίστως να τον ακούσουμε και θα δώσουμε την απάντηση. Μπράβο στον Τάκη που είπε για όσον αφορά για το νερό από την πηγή. Εδώ έχω να προσθέσω κάτι. Όπως στους Πυλινέους, όπως στο Μετρόπορο, στην Ομή και στη Φανερωμένη, για τα χωράφια που είπατε ότι ό,τι εισπράττουνε θα αποδίδονται στο ίδιο χωριό, το να βάλουμε μία, γιατί το έχω μελετήσει το θέμα, ένα μοτέρ των πιο ενισχυμένο από αυτό απάνω στην πηγή, μπορεί να στέλνουμε το νερό και να έχει η Κρίνη για 8 μήνες νερό τζάμπα. Πρόταση να απαλλαγεί η Κρίνη, να απαλλαγεί η Κρίνη από την δηλαδή να μην πληρώνουν νερό, μόνο τα βασικά που χρειάζονται για να γίνει η παροχή νερού, δηλαδή μόνο το πάγιο. Όπως κάνατε και στις Πυλινέους και στα χωράφια, και το αυτό να πράξετε, διότι το κοστολόγιο να πάει το νερό απάνω είναι πάρα πολύ μικρό. Οι 8 μήνες που τροφοδοτείτε από την πηγή να απαλλαγεί η Κρίνη από το νερό, το επιπλέον νερό. Λοιπόν, Ράμπο, αυτό θα το εξετάσουμε, να το δούμε πραγματικά, να δούμε το κόστος. Έτσι, και για να είμαι ειλικρινής, δεν μπορώ να δώσω μια απάντηση και να δεσμευτώ όταν δεν το ξέρω. Όταν θα δεσμευτώ πρέπει να ξέρω και το κόστος. Θα ήθελα να κάνω μια διακίνηση. Βαγγέλη, το πρόβλημα δεν το ανέφερα μόνο εγώ. Το πρόβλημα το αναφέραμε όλοι μαζί. Δεν φαίνομαι εγώ μόνο το πρόβλημα. Φαίνεται όλο το χωριό. Και για να ενημερώσω κάτι, αυτή τη στιγμή, εάν πάτε στο σπίτι μου πάνω, υπάρχει αέρας. Πηγαίνετε πάνω στο σπίτι μου και ακόμα να σκεφτείτε ότι είναι 15 Μαΐου. Φαντάστου να φτάσει 15 Αύγουστος. Θα κουβαλάμε νερό σαν τον Κλοκοτό. Λοιπόν, εδώ δεσμεύουμε, Τάκη, ότι θα δώσουμε λύση. Επίσης, θα ήθελα να αναφερθώ, μετά την πλημμύρα που έγινε το 10, στις 27 Σεπτεμβρίου, αν δεν κάνω λάθος, ή 11, είχα πάει στο Κυριλία το σπίτι πάνω. Εκεί το ρέμα που πνίγηκε και έσπασαν τα ατυχία όλα. Και από ό,τι πληροφορήθηκα, ακόμη δεν το έχουν καθαρίσει. Ακόμα. Έτσι, θυμάμαι τότε πήγα στο Θανάση, στις Δήμητρας, και πραγματικά εντυπωσιάστηκα. Σκεφτείτε λοιπόν, πέρασαν 3,5 χρόνια και ακόμα έτσι είναι. Λοιπόν, όλα αυτά δεσμεύομαι δημόσια ότι θα είναι σε άμεση προτεραιότητα. Άμεση. Άλλος κύριος, αν θέλει κάτι να ρωτήσει. Εκτός από τον Ράμπο που συνέχεια σε όλα τα χωριά κάνει εύστοχες παρατηρήσεις. Εδώ ένας χωριανός δεν έχει πει κάτι, ρε παιδιά. Κάτι να ρωτήσει. Όλα είναι καλά. Τι πάμε ανάποδα. Θα ήθελα επίσης έτσι τώρα να κάνουμε και λίγο κουτσομπολιό. Εδώ το Θύμιο. Θύμιο, σε ευχαριστώ. Είναι από τους φίλους του πατέρα μου εδώ πέρα. Έχω τις πιο ωραίες αναμνήσεις με τη θεία μου την Κρουστάλλο εδώ πέρα, με τη φιλιά, τον Πανάγιο. Θα τα πω έτσι λίγο. Δεν ξέρω αν είναι εδώ η φιλιά με τον Γιώργο.
Τέλος πάντων, λοιπόν, τι να κάνουμε, έτσι είναι η ζωή. Να κάνουμε και λίγο χιούμορ, να δώσουμε λίγο έτσι μια αισιοδοξία, μια νότα χαράς. Κώστα, τώρα σε είδα. Καλώς όρισες. Λοιπόν, συγγνώμη. Γι' αυτό θέλω να σου έχω δίπλωμα, να γνώστο. Λοιπόν, θα ανακοινώσουμε τα ονόματα των υποψηφίων από την Δημοτική Ενότητα εδώ πέρα Ιχαλίας πρώτα. Είναι ο Βαβρίτσας ο Παναγιώτης, ο Γεωργίου Αλέξανδρος, ο Ζαφύρης ο Βαγγέλης, ο Θωμάς ο Κώστας, ο Λόης ο Βάιος, ο Παγιώτης ο Μιχάλης, η Πότη η Συργείο η Λένα, ο Παναγιώτος Σπύρος, ο Παπαγεωργίου ο Ανδρέας, η Τσαούς η Ελένη και ο Χαρτιάς ο Δημήτρης. Λοιπόν, συνεχίζω. Ο Αγγέλης ο Βασίλης, ο Αλεξίου ο Μιχάλης, ο Αντάνης ο Γιώργος, ο Αναγνώστος ο Γιάννης, η Γραμμένου Παπά η Ιωάννα, ο Δημότης ο Δημήτρης, η Ζιόγκου Ελένη Σπύλιο, ο Ζουλιανίτης ο Παύλος, ο Δωμόπουλος ο Γιώργος, ο Καρακάξας ο Δημήτρης, ο Καραμάνος ο Ηλίας, ο Κοκκινίδης ο Κώστας, ο Κοσμάς ο Κωνσταντίνος, ο Πουταρέλας ο Σωτήρης, ο Λαόπουλος ο Ανδρέας, ο Λόης ο Κωνσταντίνος, ο Μακρινιώτης ο Γιώργος, ο Μαρουκάς ο Βάιος, ο Μέμιλας ο Γιάννης, ο Μέος ο Παντελής, ο Μητρούσας ο Θανάσης, ο Παντής ο Φώτης, η Μπούσου η Γιαννούλα, ο Νικολός ο Κοσμάς, η Κουνουμούλα η Δεβόρα, ο Παπάς ο Βάιος, ο Πάσχος ο Γιώργος, ο Πέτρου Πέτρο, ο Σούρλας ο Αλέξανδρος, η Σεργίου η Αντούλα, ο Τσάτσος ο Νίκος, ο Τιακάρας ο Κώστας και ο Χασιώτης ο Βαγγέλης. Γνώσω και τα ονόματα του τοπικού συμβουλίου. Αναγνώστου Τάκης. Ο Γάτσας ο Δημήτρης, ο Ζάχος ο Θανάσης και η Παπαστεφάνου η Λίτσα. Θα ήθελα να πω και κάτι. Την αύριο μιλάμε στο Γρυζάνο, Παναγίτσα Γρυζάνο. Την Πέμπτη μιλάμε στην Ιχαλία και την Παρασκευή στη Φαρκαδόνα. Θα ήθελα λοιπόν όπως και σήμερα να βρεθείτε όλοι πάλι εκεί για να δώσουμε την παράσταση νίκη που είναι δικιά μας. Θέλω να είστε όλοι εκεί και στην Ιχαλία και στην Φαρκαδόνα. Και στο Γρυζάνο, μην τα δικήσουμε.